Θα τα δώσετε, να τα δώσουμε εκεί. Στα παιδάκια θα δώσουμε. Ναι, εκεί. Νίκος. Αθάνατος. Αθάνατος. Νίκος Αντώνιος. Αθάνατος. Αθάνατος. Σαφάς Κωνσταντίνος. Αθάνατος. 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 Μέσα τα λουλουδιά. Μαρκατώνης Ιωάννης. Αθάνατος. Αθάνατος. Κυρίτσης Πέρας. Αθάνατος. Νίνος Κωνσταντίνου. Αθάνατος. Αθάνατος. Ρίκος Στυλιανός. Αθάνατος. Μέσα κοριτσάκι. Σύντος Ευάγγελος. Αθάνατος. Αθάνατος. Παπανάκης Αντώνης. Αθάνατος. Αθάνατος. Βίκος Φραγκέος. Αθάνατος. Σαφάς Βασίλης. Αθάνατος. Αθάνατος. Μάριος Κωνσταντίνης. Αθάνατος. Ακολουθεί η κατάθεση Στεφάνου, ο δήμαρχος Μήλου. Περίμενε. Για το αστυνομικό τμήμα Μήλου. Για το λιμεναρχείο Μήλου. Ο πρόεδρος του Λιμενικού Ταμείου Μήλου. Έχετε. Εργατικό κέντρο. Ο πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου Μήλου. Θα ήθελα να δώσω το λόγο στον Δήμαρχο Μήλου, κύριο Γεράση Παπαδουλάκη, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλημέρα. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, μαζευτήκαμε εδώ για να τιμήσουμε τους 14 αδικοχαμένους και άνανδρα εκτελεστέντες αδερφούς μας, που βάλανε και αυτοί ένα λιθαράκι στην προσπάθεια που έκανε η πατρίδα να ζούμε σήμερα εμείς ελεύθεροι. Η ευχή των εκπροσώπων της Εκκλησίας μας ήταν αυτό ακριβώς το οποίο όλοι πρέπει να ευχηθούμε. Εγώ από πλευράς μου θα ζητήσω από όλους να φωνάξουμε δυνατά αθάνατοι, να κρατήσουμε ένα λεπτό σιγή και όλοι μαζί να ψάλουμε τον εθνικό ύμνο. Στη συνέχεια θα κατέβουμε κάτω στο σημείο που εκτελεστήκαν αυτοί οι άνθρωποι, προκειμένου να βάλουμε ένα λουλουδάκι ο καθένας για να περάσουμε το μήνυμα και στη νέα γενιά ότι η προσπάθεια, η συλλογική προσπάθεια όλων, οι οποίες πολλές φορές την πληρώνουμε με αίμα, είναι αυτή που δίνει τη δυνατότητα στους νέους, σε εμάς και στους άλλους που έρχονται, να ζούμε ελεύθεροι, να ζούμε σε καλύτερες μέρες. Αθάνατοι! Αθάνατοι! Να τηρήσουμε ένα λεπτό σύντομο. Του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρο και ελεύθερη
κεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρε ελευθεριά και σαν πρώτα